πύλες. Α, ναι, θα είναι το Φεραίρα, γιατί μπορεί να την κουνιάτε και δεν μπορεί να τη χάσει κάποια στιγμή. Ναι. Ναι. Κάτσε. Κανείς. Πέτα. Thank you. Ναι, γιατί μετά δεν θα την έκανες και θα έχεις δικαιολογία, ξέρεις τι μαγειρεσία. Στο μυαλό σου. Τι είπε αυτό. Να δεις εκεί. Μάνος, έχω κάνει φοβερό πλάνο. Τραβάει τώρα αυτό, εντάξει, το κόψουμε στο post μετά. Ωραία. Πήγαμε. Πάμε, ρε. Ωραίος. Ωραίο το κουτσάκι. Πάμε, ρε. Πάτε και το δεξί, μην είσαι στον αέρα.
Πάμε. Πάμε. Ωραίος. Ωραίος. Πάμε ρε φίλε. Πάμε. Έτσι. Πάμε. Πάμε. Πάστε εκεί. Γαμάτος. Μου έχει βγει κούραση. Ναι. Θα κάνω τις κινήσεις και τις υπόλοιπες. Δεν θα κατέβεις. Όχι, θα πάρω ένα rest και θα πω πάνω. Οκ. Η επόμενη πλακέτα μετά πόσο πάνω είναι. Είναι αρκετά. Ναι. Είναι run out. Αλλά είναι αρνητικό εκεί και φεύγεις αέρας. Οκ. Είναι αεροπορία. Αλλά δεν φοβάσαι, είσαι στον αέρα. Δηλαδή, άμα δεν καταφέρω τελικά μετά να κάνεις κίνηση του κρούξ, θα μπορέσεις να την περάσεις την πλακέτα ή όχι. Δεν γίνεται, για να περάσει την άλλη πλακέτα πρέπει να βγεις πάνω από το κρούξ. Οκ. Τελειώνεις το κρούξ εκεί. Άρα δεν μπορώ να τραβηχτώ. Ναι. Κοίτα. Θα βγω πάνω, ρε. Ναι, θα βγεις πάνω, εγώ θα βγω πάνω. Και να μην βγεις δεν πειράζει, γιατί τα δύο στάκια είναι μόνιμα εδώ. Το μαζεύεις από κάτω. Ναι, αλλά την επόμενη πλακέτα λέω, το επόμενο Τι σουτάκι. σε πειράζει. Θα μείνω ένα σουτάκι πάνω μετά, άμα δεν καταφέρω. Αφού είναι άλλα δύο από κάτω που δεν τα μαζεύουν μόνιμα. Αυτά τα δύο που έχω κλιπάρει τώρα δεν τα πέρασε τα στάκια. Ναι, για τα επόμενα λέω, δηλαδή το επόμενο σουτάκι. Εσύ το προεπικεφαλής δεν θα μπει. Α, μπορώ να πω επικεφαλής, ναι, ωραία, θα πω Το επικεφαλής. πρόπε ήθελες να μπει. Α, ναι, επικεφαλής, όχι, επικεφαλής θέλω να πω. Τότε δεν παίζει ρόλο. Ναι, αλλά την επόμενη πλακέτα, Ναι, αν εγώ δεν φτάσω ρελέ, ναι. πώς θα την βγάλω. Καλά, Αφού Μάνο. δεν θα φτάσει, δεν θα το βάλει το στάκι εκεί. Εσύ δεν θα το βάλεις. Α, εγώ, ένα στάκι θα το αφήσω. Εντάξει, Δεν όχι, χάσει Μάνο, όπως κατεβαίνεις, Βασικά μάζεψέ το, ναι, αυτό. μάζεψέ το. Ναι. Εντάξει, ναι. Και άμα φτάσω, εγώ το περνάω. Ναι. Αυτό. Αφού είναι και μετά το κρούξ, δεν έχει θέμα. Εντάξει, είναι ρανάουτ, αλλά δεν θα σου Τέλεια, φύγει. τέλεια. Καρδιά δεν φωτό. Καρδιά δεν φωτό είναι γαμάτο. Ποιον από τους δύο. Όχι ρε, το... Ω, έπεσε πολύ στα μπαμ, ρε. Γενιός. Ναι, ήταν ακριβώς. Ω, χάσαμε τώρα. Πάμε λίγο κάτω. Άντε, γεια. Κατευθείαν Λίγο κρύο, ακόμα. φίλε. Stop. Κατευθείαν. Εσύ είσαι σηκωμένος τώρα, δεν καταλαβαίνεις. Τι χαλάρισα. Χαλάρα, πάμε. Απλά να μαζεύει. Ναι, ναι. Θες τραβάω και λίγο. Όχι. Σπύρο, τα σκάνε, ρε Σπύρο. Τέλεια. Πάμε ρε. Ωραίος. Δεν το βλέπεις τον άνθρωπο πώς πηγαίνει τάπα εκεί. Πάμε ρε. Πάμε.
Κατευθείαν όμως χρειάζεται. Δηλαδή θα μπούμε τα πάνω. Εντάξει. Σπύρο, δεν νομίζω ότι χρειαστείς ρε φίλε. Βάζει 120 παλμούς σταθερά. Σε αυτή την κλίση. Οκ, εσύ. Κάτσε, ωραία. Οκ. Πάμε κάτω. Ωραία, Πάμε λίγο. Πάμε κάτω. Βγάλ' το αυτό, όντως, ναι. Βγάλ' το αυτό. Σίγουρα. Ναι, ναι. Ναι. Θες να τις αφήσω να δεις το πρώτο τις κινήσεις. Λες. Μπες στην αλήτ ρε, αυτή την έχεις ξαναμπεί. Θες να τη δεις το πρώτο. Όχι, βασικά, άμα πέσω στο top θα με πετάξει πολύ κούνια. Όχι, βγάλω το κούνια. Ισχύει. Θα είσαι από μέσα από το σκηνή. Ισχύει κι αυτό. Ισχύει αυτό. Οκ, όπως θες το βγάζω. Θα μπω το πρόβλημα, έλα. Έγινε. Αφού να τη βγάλω δύσκολα. Πάμε, ναι. Ωραία, βγάλ' το αυτό. Και πάλι. Έχει ένα ρελε μόνο. 2. Ωραία. Μάνο, βγάλε αυτό και κατέβα. Εντάξει. Πάμε. Έχουμε θέσει δύο πολύ ωραία σενάρια εδώ πέρα. 2. Είσαι κερδισμένος. Δεν χρειάζεται να μαζέψεις. Θέλω να δεις μια κίνηση από το Α, εντάξει. Κάνε κούνια όπως κάνουμε στην παιδική χαρά. Το βίντεο.